Το Maison παρουσίασε το νέο του μενού με την υπογραφή του Δημήτρη Σκαρμούτσου. Ο βραβευμένος σεφ μας μίλησε στα μυστικά της κουζίνας και μαγείρευσε για όλους στον κατάμεστο χώρο του Maison. Μουσική, χαμογελαστά πρόσωπα και στο τέλος της βραδιάς ο ουρανίσκος μας ήταν ο πιο ευχαριστημένος. Παιχνιδιάρικο και έξυπνο, το νέο μενού του Maison, με ονομασίες που κλέβουν την παράσταση. Πιάτα, εμπνευσμένα από το παλιό Hollywood, τον Al Capone, τον πόλεμο των άστρων. Απ' όλα είχε το μενού, που στο εξής θα φέρει την υπογραφή του Δημήτρη Σκαρμούτσου, που έπαιζε με τα πιάτα και φωτογραφιζόταν με τους λάτρεις των ωραίων γεύσεων. Ήμασταν και εμείς εκεί και σας μεταφέρουμε μια μικρή γεύση από μια μεγάλη βραδιά. Maison, gourmet, coffee, bar.